Πάμε να γνωρίσουμε τώρα έναν από τους σκύλους του λιμενικού που ξετρυπώνει κρυμμένα ναρκωτικά. Όπως λέει ο συνοδός του, εκτός από εξαιρετικό συνεργάτης, είναι πλέον και ένα μέλος της οικογένειάς του. Από κουτάβι στα χέρια του έμαθε όχι μόνο να είναι ο πιο πιστός του φίλος, αλλά και ο πιο στενός συνεργάτης του. Είναι μαζί μου όλο το 24ωρο, οποιαδήποτε ώρα της μέρας είμαστε μαζί. Και εγώ έχω δεθεί μαζί του, αλλά και αυτός έχει δεθεί μαζί μου. Επιτυχίες που φέρνει είναι και κομμάτι δικό μου και κομμάτι δικό του. Η σχέση του συνοδού με το σκύλο, όπως λένε οι εκπαιδευτές τους, δεν περιορίζεται στη δουλειά. Στο σπίτι ζει μαζί με την οικογένεια και πολλές φορές επηρεάζει και τη ζωή της. Τα σκυλιά αυτά είναι μέλος της οικογένειάς μας, είναι φιλικά προς την οικογένειά μας και φυσικά είναι ακόμα ένα μέλος της οικογένειάς μας. Η οικογένεια χτίζεται πάνω στο σκυλί. Γι' αυτό το λόγο υπάρχει κάποια ιδιαίτερη εκπαίδευση και με την οικογένεια. Οι σχέσεις με τους δικούς μου είναι πολύ καλές. Στην αρχή, μέχρι να γνωριστούν, ήταν λίγο. Αλλά πολύ γρήγορα μπήκαν σε ένα ρυθμό. Έχω και ένα σκυλάκι ιδιωτικό και τα πάνε πάρα πολύ καλά. Διακοπές το καλοκαίρι, βρίσκουν πρώτα το ξενοδοχείο, αν δέχεται σκύλους και μετά συμφωνούμε να πάμε εκεί. Σήμερα ο Τζι, όπως τον αποκαλεί χαριτολογώντας ο Γιάννης Αντωνόπουλος, ο οποίος εργάζεται στη δίωξη ναρκωτικών του λιμενικού, είναι 5 χρόνων και έχει γίνει το δεξί του χέρι στη δουλειά. Για την ακρίβεια, η μύτη που ξετρυπώνει κρυμμένα ναρκωτικά. Έλα. Πρόσφατα το λιμενικό προμηθεύτηκε και εκπαίδευσε 6 ακόμα αστυνομικά σκυλιά για να εντοπίζουν ναρκωτικά μέσα σε αποσκευές επιβατών, αυτοκίνητα, φορτικά, ακόμα και πλοία που δένουν στα λιμάνια και με αυτά επάνδρωσε 6 μεγάλα λιμενιαρχεία της χώρας. Στο λιμάνι είναι φιλικά, μέσα στον κόσμο είναι φιλικά και κοιτάνε πάντα να κάνουν τη δουλειά τους ψάχνοντας τις αποσκευές. Το λιμενικό έχει εκπαιδεύσει σκυλιά όχι μόνο για να βρίσκουν ναρκωτικά, αλλά και λαθρέα τσιγάρα, πλαστά διαβατήρια, ακόμα και μεγάλα χρηματικά ποσά που διακινούνται παράνομα μόνο από την οσμή τους.